Χρυσαλιφουρφουράκια μας, καλημέρα! Να είμαστε για ακόμη μία φορά μαζί σας για την πρόταση της εβδομάδας. Μας το ζητήσατε και θα το έχετε. Το βίντεο μας αυτή την εβδομάδα είναι άκρως δημιουργικό, κυρία Δώρα. Θέλεις να μας εξηγήσεις? Εννοείται. Τέλεια. Όσοι λοιπόν έχετε στο σπίτι σας μικρά παιδάκια, βρεφάκια ή λιλιπούτιους εξερευνητές που έχουν την τάση να τα βάζουν όλα στο στόμα, η λύση είναι αυτή. Και ακούστε όνομα βρώσιμη πλαστελίνη και βρώσιμη δαχτυλομπογιά. Κυρία Δώρα, τι εννοούμε με τον όρο βρώσιμη πλαστελίνη και βρώσιμη δαχτυλομπογιά? Κυρία Νατάσα, έχετε απόλυτο δίκιο. Λέγοντας λοιπόν βρώσιμη, εννοούμε ότι και να το βάλουμε στο στόμα μας δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δηλαδή είναι φαγώσιμο. Είναι φαγώσιμο. Ωραία, τέλεια, ναι. θα φάμε κιόλας. Πήγαμε να πούμε τα υλικά. Τέλεια. Μανούλες, όλα τα υλικά είμαστε σίγουρες ότι τα έχετε στην κουζίνα σας. Αυτό που θα χρειαστείτε μόνο είναι ένα λεκανάκι και ένα κουταλάκι για να ανακατέψουμε τα υλικά μας. Θα χρειαστούμε 2 κούπες αλεύρι. Οποιοδήποτε έχετε, εμείς είχαμε ολικής, βάζουμε ολικής. Μισή κούπα αλάτι, προτιμήστε ψηλό. 2 κουταλιές της σούπας ξινό, το γνωστό μπαχαρικό. 2 κουταλιές της σούπας λάδι, προτιμήστε ελαφρύ. 1,5 κούπα ζεστό νεράκι. Και για άρωμα μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε μπαχαρικό έχετε, είτε μαχλέπι, είτε βανίλια, είτε ό,τι θέλετε. Θα βάλουμε όλα αυτά τα υλικά μας μέσα στο λεκανάκι, θα τα ανακατέψουμε. Για αρχή βάλτε τη 1 κούπα ζεστό νερό και αν χρειαστεί περισσότερο βάζετε και την υπόλοιπη μισή. Και αφού τα ανακατέψουμε όλα πάρα πολύ καλά, κυρία Δώρα, και τα πλάσουμε, Έχουμε έτοιμη την πλαστελίνη μας. Τέλεια. Όριστε, κυρία Νατάσα. πάρα πολύ ωραία. Να πούμε και όλο σε αυτό το σημείο ότι αν θέλετε να κάνετε πιο παιχνιδιάρικη την πλαστελίνη σας, μπορείτε να βάλετε χρώμα ζαχαροπλαστικής και αμέσως μεταμορφώνετε. Τι φτιάχνεις, κυρία Νατάσα? Κυρία Δώρα, θα φτιάξω ένα χιονανθρωπάκι. Τέλεια. Εγώ λέω να φτιάξω την μαμά σαλιγκάρι. Τέλεια. Να ολοκληρωθεί η οικογένεια. Ναι, γιατί κάνουμε και οικογένεια σαλιγκαριών. Έτοιμο Πολύ το ωραία. σαλιγκαράκι μου. Αχ, Δώρα, περίμενε με. Αφώστε, κυρία Δώρα. Όχι, όχι, Θα το πάρε κάνω το λίγο χρόνο σου, γρήγορα. κυρία Νατάσα. Ένα μάτι μεγάλο και ένα μάτι μικρό, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ας πούμε ότι έγινε και ένα χιονανθρωπάκι. Πάρα πολύ ωραία. Του λείπει ένα καρότο, κάποια κουμπάκια, θα τα βάλω μετά. Λοιπόν, Τέλεια. Να συνεχίσουμε με την δεύτερη πρόταση που έχουμε για σήμερα. Εννοείται Εννοείται βρώσιμη. πώς γίνονται οι βρώσιμες δαχτυλομπογιές. Τέλεια. Παίρνουμε ένα γιαουρτάκι και έχουμε στο ψυγείο μας. Τώρα θα φάμε, δεν θα τη Αποκλείεται ένα μικρό γλιτώσουμε. γιαουρτάκι. Ωραία. Ένα μπολάκι από ένα κουταλάκι για να βάλουμε το λίγο μέσα. Τέλεια. Βάζουμε λοιπόν λίγο γιαουρτάκι μέσα σε ένα μπολάκι, σε ένα ποτηράκι, ό,τι Επειδή έχει. η δαχτυλομπογιά δίχως χρώμα δεν γίνεται, Εννοείται, κυρία Δώρα. χρώματα ζαχαροπλαστικής. Κάτσε να βάλω εγώ ακόμα λίγο. Ποιο θα πάρεις, κυρία Νατάσα? Θα πάρω το κόκκινο. Εγώ θα πάρω το μπλε λοιπόν. Τέλεια. Ρίχνετε μέσα όση ποσότητα θέλετε και να το κάνετε πιο ανοιχτόχρωμο, πιο φιλόχρωμο. Για να δούμε και τα ανακατεύουμε, κυρία Δώρα. Ανακατεύουμε καλά. Να Δείτε, βάλω ακόμα λίγο. το γιαουρτάκι μου είναι μπλε. Εμένα κόκκινο. Κυρία Δώρα, θα βάψουμε κιόλας. Εννοείται. Πολύ Είναι ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Τελικά έγινε ροζ το δικό μου, αλλά δεν Παίρνετε, πειράζει. λοιπόν, ένα καρτόνι και με το δαχτυλάκι ζωγραφίζετε. Πω. Φοβερό. Πάρα πολύ ωραίο, κυρία Δώρα. Και άμα θέλετε, δοκιμάζετε κιόλας. Όπως σας είπαμε, είναι βρώσιμο. Γι' αυτό και ας φάω λίγο κανονικά. Κυρία Νατάσα, τρώστε δαχτυλομπογιά. Συγγνώμη, κυρία Δώρα, τι να κάνουμε. Πάρα πολύ ωραία. Τα Αυτή πληγώ του λοιπόν πολύ. ήταν η πρόταση της εβδομάδας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και το σημερινό μας βίντεο. Και ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Σας ευχόμαστε. Καλό Σαββατοκύριακο. Γεια σας!